Καλησπέρα σε όλους παιδιά, Νικόλας εδώ, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι μου και σήμερα θα κάνουμε το part 4 του vlog στο Τσεπέλοβο. Σήμερα θα πάμε στα Ιωάννινα και θα τα πούμε εκεί. Bye! Λοιπόν παιδιά, καταφέραμε να μπούμε στο παλιό σχολείο που τώρα έχει γίνει ταχυδρομείο. Εδώ πέρα βλέπετε χαράσματα, παλιά πράγματα από το σχολείο. Πάνω να δω λίγο πάνω μπορείτε να πάτε. Φυσικώς που δεν μπορούμε στον παραγωγό, είναι κλειστός. Ό,τι σας δείξαμε τώρα, αυτό ήταν το σχολείο. Από μέσα αυτό μπορούμε να σας δείξουμε. Εδώ πέρα έχει τις παλιές τουαλέτες. Κοιτάξτε παιδιά, πόσο παλιές, έλα να μας δείξει Βασίλη. Εδώ πέρα. Είναι τουρκικές. Δεν ανοίγουνε βέβαια. Είναι τουρκικές οι τουαλέτες, κλασικά. Αυτά μπορούσαμε να δείξουμε. Και θα δείτε και το ταχυδρομείο από μέσα. Αυτά παιδιά, θα τα πούμε σε λίγο. Βασικά να δείξουμε και μέσα. Πέρα είναι το ταχυδρομείο. Αυτά θα τα πούμε σε λίγο. Bye. Λοιπόν παιδιά, είναι η τελευταία μέρα που μπορούμε να χαρούμε την πλατεία του Τσεπελόβου, γιατί μετά θα πάμε στα σπίτια μας. Ναι παιδιά, κοιτάξτε εδώ πέρα. Όλο αυτό πλέον θα είναι παρελθόν. Αυτά guys, θα τα πούμε σε λίγο, γιατί ψάχνουμε και ένα walkie-talkie που έχει χάσει ο Βασίλειος εδώ πέρα. Άμα το βρείτε πουθενά, πάρτε τηλέφωνο στον Nick the Greek. Ναι, το τηλέφωνο δεν σας το λέω, θα σας το πω στην περιγραφή όμως. Άντε, bye μάγκες! Λοιπόν παιδιά, εδώ πέρα βλέπουμε ένα σπιτάκι, ένα μελίσι. Με το καπνιστήρι. Εδώ που λέει το σπίτι της μέλισσας που βλέπετε. Εδώ πέρα μπορείς να το πατήσεις και βγάζει καπνό. Αυτό είναι ένα από τα πιο ωραία στενάκια εδώ πέρα του Τσεπελόβου. Είναι, όπως σας είχαμε πει και στο part 3, είναι πολύ ωραία τα στενά, είτε έτσι ιδιαίτερα στενά. Αυτά παιδιά είχαμε να πούμε. Θα τα πούμε σε λίγο που μάλλον θα είμαστε στα Ιωάννινα. Bye! Λοιπόν παιδιά, είμαστε έξω από το Μιουζαγορίσιο. Μια παραδοσιακή ταβέρνα που μπορείτε να φάτε εξαιρετικά κρέατα. Εδώ πάνω στο Τσεπέλοβο, αν θέλετε μπορείτε να το επισκεφτείτε. Αυτά παιδιά, θα τα πούμε σε λίγο. Bye. Παιδιά, τώρα πάμε Γιάννενα. Βλέπετε και τα αμάξια παιδιά που επιβαζόμαστε για να πάμε Γιάννενα. Κατά πούμε σε λίγο. Bye. Φτάσαμε στη λίμνη στα Ιωάννινα. Να παιδιά, κοιτάξτε εδώ πέρα. Εδώ πέρα κοιτάξτε πόσες πάπιες. Βλέπετε κάποιες πάπιες. Κοιτάξτε και τη θέα. Πραγματικά φανταστικά. Ελάτε να δούμε. Έλα για πες. Να δούμε λίγο και το κάστρο. Να το κάστρο εδώ πέρα είναι. Εδώ η αστυνομία μοιράζει κλήσεις. Εντάξει, εμείς τουλάχιστον θα φύγουμε τώρα. Να το εδώ πέρα το κάστρο. Αυτά παιδιά θα τα πούμε στο επόμενο εξωθέτα των Ιωαννίνων. Γεια σας! Λοιπόν παιδιά, γυρίσαμε στην Αθήνα. Όπως βλέπετε. Γενικότερα είμαι λίγο στεναχωρημένος βέβαια, γιατί πέρασα πάρα πολύ ωραία. Αποχαιρέτησα και επίσης και τον φίλο μου τον Βασίλη. Θα ήθελα να κάνετε subscribe, like, comment κάτω. Καμπανάκι να μην χάνετε καινούργια βιντεάκια που ανεβάζω. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!